Και γεια παιδιά, σήμερα θα παίξουμε τα πολύ ζητημένα παιχνίδια. Στο tablet μας είναι το Google Cloud Gaming. Να το. Και νομίζω ξεκινάει. Μέσα να μπούμε. Γιατί το χάλασα. Ήταν να κάνω το βίντεο πριν, αλλά θα βγαίνει μεγάλο και δεν θα με βόλευε. Να πάμε τώρα εδώ, Cloud Gaming. Βλέπετε. Θα σας δείξω και άλλες εφαρμογές στο παρόν, δηλαδή στο μέλλον να κάνετε ένα like, subscribe. Στα 5k subscribe και στις 5.000 εγγραφές κάνω επόμενη ανανέωση. Το BMT Drive που είπα στα σχόλια που θα το κάνω, βέβαια αύριο θα δω πότε. Το βλέπετε. Και τώρα θα παίξουμε. Αυτό το βίντεο δεν είναι γυρισμένο που λένε μερικοί είναι fake και τέτοια. Δεν είναι fake, είναι όλα αληθινά. Πατάμε enter. Το αγαπημένο μου παιχνίδι είναι αυτό. Έχουμε ένα golf για αμάξι. Ήρθε η ώρα να το πατήσουμε λίγο το αελάκι. Το Cloud Gaming είναι η καλύτερη εφαρμογή. Για να δείτε ότι είναι real. Κοιτάξτε. Είναι real. Το Cloud Gaming επίσης είναι το Google Cloud, μπορείτε να το επισκεφτείτε. Θέλει και λεφτά, αλλά θέλει και διαμάτια. Μπορείτε να πάτε και από τα tasks και άλλα. Το βλέπετε. Ότι είναι real και το έχουν κάνει και φίλοι μου. Δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά το έχουν κάνει και φίλοι μου αυτό και πέτυχε. Βλέπετε. Και παίζουμε. Βλέπετε ότι είναι αλλά λόγω που δεν ξέρω να οδηγάω. Τι θέμα είναι αυτό. Τα γκρέμισε όλα. Πάει τα μάτσα και τα εμένα. Το βλέπετε. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και τα λέμε και να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Μας βοηθάει για το κανάλι. 5k στόχος. Τα λέμε και στις 5.000 likes και 5.000 εγγραφές θα παίξω αυτό το παιχνίδι σε επόμενο ανανεωμένο. Και γεια σας και θα ζήσω πολλά τύψη και γεια σας.